Λοιπόν, όλοι μας κάποια στιγμή έχουμε νιώσει να μας κρατάει κάτι πίσω, σωστά? Κάτι εσωτερικό, ένα εμπόδιο που δεν μας αφήνει να φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Σήμερα θα δούμε βήμα-βήμα μια πολύ συγκεκριμένη μέθοδο για να ξεφορτωθούμε αυτούς τους περιορισμούς μια για πάντα. Και εδώ, σε αυτή τη φράση, κρύβεται όλη η ουσία. Ο μόνος περιορισμός είναι στο μυαλό μας. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι τα εμπόδια που βλέπουμε μπροστά μας δεν είναι εκεί έξω, στον κόσμο. Είναι μέσα μας. Και ξέρετε κάτι, το να το καταλάβει κανείς αυτό, το να το αποδεχτεί, είναι κυριολεκτικά το πρώτο και το πιο σημαντικό βήμα για να αλλάξει οτιδήποτε. Για να διώξουμε κάτι, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε τι ακριβώς είναι και που μένει. Σκεφτείτε τον κύκλο της ζωής μας σαν μια πίτα. Ένα κομμάτι είναι η δουλειά, ένα άλλο η οικογένεια. Λοιπόν, οι αρνητικές πεποιθήσεις δεν είναι απλά αέρας. Είναι και αυτές ένα κομμάτι της πίτας. Καταλαμβάνουν πραγματικό χώρο, τρώνε την ενέργειά μας, ακριβώς όπως όλα τα άλλα. Λοιπόν, αυτός είναι ο δικός μας χάρτης για σήμερα. Θα δούμε τον εσωτερικό περιορισμό, τη δύναμη του στόχου, τον χάρτη προς την επιτυχία, τη δράση και την προσαρμογή. Και φυσικά θα κλείσουμε με μερικές πολύ δυνατές νοητικές τεχνικές και την ερώτηση «Είμαστε έτοιμοι για την επιτυχία?» Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το πρώτο κεφάλαιο, ο εσωτερικός περιορισμός. Ας δούμε λίγο καλύτερα τι είναι αυτό που συμβαίνει μέσα μας. Κοιτάξτε, δεν μιλάμε για σκέψεις που απλά περνάνε και φεύγουν. Όχι. Οι περιοριστικές πεποιθήσεις είναι σαν να έχουν ριζώσει μέσα μας. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, ας ξαναγυρίσουμε στον κύκλο ζωής. Είναι σαν να έχουμε έναν ανεπιθύμητο συγκάτοικο στο μυαλό μας. Τι κάνει αυτός? Τρώει από το φαγητό μας, καταναλώνει την ενέργειά μας, τραβάει την προσοχή μας και στο τέλος δεν αφήνει καθόλου χώρο για να μπει κάτι καινούριο, κάτι καλό. Και εδώ έρχεται η ερώτηση. Πώς διώχνουμε αυτόν τον ενοχλητικό συγκάτοικο? Η λύση δεν είναι να τσακωθούμε μαζί του, όχι. Η λύση είναι η αντικατάσταση. Φανταστείτε να φέρνετε στο σπίτι κάτι νέο, κάτι που σας συναρπάζει. Έναν στόχο τόσο μεγάλο, τόσο συναισθηματικά φορτισμένο, που σιγά σιγά αρχίζει να πιάνει όλο τον χώρο. Ο παλιός συγκάτοικος απλά δεν θα χωράει πια. Και προσέξτε, δεν μιλάμε για μια απλή επιθυμία, ένα «αχ, μακάρι να γινόταν». Όχι. Ο διακαής πόθος είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι μια φωτιά μέσα μας. Μια φλόγα που καίει τόσο δυνατά που λιώνει τις αμφιβολίες, που δίνει καύσιμο στην αποφασιστικότητά μας και που μας πρόχνει μπροστά ό,τι και αν βρεθεί στον δρόμο μας. Ωραία. Έχουμε λοιπόν το καύσιμο, αυτόν τον διακαή πόθο. Αλλά ένα αυτοκίνητο μόνο με καύσιμο δεν πάει πουθενά. Χρειάζεται και χάρτη, σωστά? Πάμε να δούμε τώρα το σχέδιο, τον οδικό χάρτη που θα μετατρέψει αυτή τη φλόγα σε κάτι πραγματικό, σε κάτι που μπορούμε να αγγίξουμε. Και νάτος ο χάρτης. Αυτό το διάγραμμα ροής είναι το σύστημά μας. Το ωραίο εδώ είναι ότι δεν αφήνει τίποτα στην τύχη. Κάθε βήμα συνδέεται με το επόμενο, από την αρχική ιδέα μέχρι το τελικό αποτέλεσμα. Τέρμα η αβεβαιότητα, τέρμα το «και τώρα τι κάνω». Η πορεία είναι ξεκάθαρη. Ας δούμε λοιπόν τα θεμέλια του συστήματος. Πρώτον, ορίζουμε τον στόχο. Και όταν λέμε ορίζουμε, εννοούμε με κάθε λεπτομέρεια, ημερομηνίες, αριθμούς, τα πάντα. Δεύτερον, καλλιεργούμε αυτό το διακαή πόθο, τη φλόγα που λέγαμε. Τρίτον, φτιάχνουμε ένα πλάνο δράσης με βήματα που μπορούμε να μετρήσουμε. Και τέταρτον, και αυτό είναι κρίσιμο, επενδύουμε στη συστηματική εκπαίδευση. Διαβάζουμε, παρακολουθούμε σεμινάρια, μαθαίνουμε. Αυτά τα 4 δεν είναι ξεχωριστά. Είναι ένας κύκλος που το ένα τροφοδοτεί το άλλο. Και εδώ είναι το μαγικό. Η εκπαίδευση δεν είναι απλά για να μαθαίνουμε πράγματα. Κάθε νέα γνώση που εφαρμόζουμε βελτιώνει το πλάνο μας. Κάθε μικρή επιτυχία δυναμώνει τη φλόγα μέσα μας, τον διακαή πόθο. Και όσο δυναμώνει αυτή η φλόγα, τόσο περισσότερο χώρο πιάνει στο μυαλό μας και τι είπαμε ότι συμβαίνει τότε? Ο παλιός ανεπιθύμητος συγκάτοικος, η περιοριστική πεποίθηση, απλά δεν έχει πού να σταθεί. Εξαφανίζεται. Εντάξει, έχουμε χάρτη, έχουμε καύσιμο, ώρα να πατήσουμε γκάζι. Γιατί χωρίς δράση, όλα τα άλλα είναι απλά θεωρία. Πάμε να δούμε πώς η δράση και η προσαρμογή φέρνουν την πρόοδο. Η δράση λοιπόν δεν είναι απλά κάνω πράγματα, έχει σύστημα. Πρώτον, δρούμε, με συνέπεια. Δεύτερον, μετράμε τακτικά πού βρισκόμαστε. Τρίτον, παίρνουμε μια απόφαση. Αυτό που κάνουμε δουλεύει, συνεχίζουμε έτσι ή αλλάζουμε κάτι. Και φυσικά, μαθαίνουμε από τις αναποδιές. Αυτός είναι ο κύκλος. Αυτή η ερώτηση είναι, ας πούμε, ο πίνακας ελέγχου μας. Μας γλιτώνει από το να χάνουμε χρόνο και ενέργεια πηγαίνοντας προς τη λάθος κατεύθυνση. Αν κάτι δεν πάει καλά, αυτή η ερώτηση μας δίνει το σήμα να αλλάξουμε πορεία. Έγκαιρα. Και εδώ
Αλλάζει όλο το παιχνίδι. Με αυτή τη σκέψη, η λέξη αποτυχία απλά δεν υπάρχει στο λεξιλόγιό μας. Κάθε εμπόδιο, κάθε στραβοπάτημα δεν είναι αποτυχία, είναι πληροφορία. Είναι ένα πολύτιμο μάθημα που μας δείχνει έναν καλύτερο δρόμο και τελικά μας φέρνει πιο κοντά στον στόχο. Λοιπόν, έχουμε τη μεγάλη εικόνα, τη στρατηγική μας. Τώρα όμως ήρθε η ώρα για την εργαλειοθήκη, για τα εργαλεία άμεσης επέμβασης. Του κάνουμε τη στιγμή ακριβώς που σκάει μύτη μια αρνητική σκέψη. Πάμε να δούμε. Εδώ έχουμε 3 απλά αλλά απίστευτα δυνατά κόλπα. Πρώτον, βλέπουμε την αρνητική σκέψη σαν μια εικόνα στο μυαλό μας και μετά την κάνουμε όλο και πιο μικρή, μέχρι που να εξαφανιστεί. Δεύτερον, παίρνουμε το άσχημο συναίσθημα και το συνδέουμε με κάτι αστείο, κάτι παράλογο. Του παίρνουμε όλη τη δύναμη. Και τρίτον, μόλις εμφανιστεί η σκέψη, φανταζόμαστε μπροστά μας ένα τεράστιο κόκκινο σήμα stop. Μπαμ, τη κόβουμε τη φόρα. Αυτές οι τεχνικές είναι σαν να πατάμε το pause στον αρνητικό εγκέφαλο και να παίρνουμε εμείς ξανά τον έλεγχο. Και πέρα από τις τεχνικές, χρειαζόμαστε και κανόνες. Κανόνες για να χτίσουμε ένα νοητικό φρούριο γύρω από τον στόχο μας. Τι σημαίνει αυτό? Πολύ απλά. Αρνούμαστε να ακούσουμε αρνητικές γνώμες. Αγνοούμε όσους προσπαθούν να μας μειώσουν. Συγχωρούμε όσους μας κακολογούν για να μην τους δίνουμε ενέργεια. Και το κυριότερο, εστιάζουμε μόνο στον στόχο. Τίποτα άλλο δεν έχει σημασία. Είδαμε λοιπόν το πρόβλημα, είδαμε το σχέδιο, είδαμε και τα εργαλεία. Φτάνουμε τώρα στο τελευταίο κομμάτι του πάζλ. Και είναι ίσως το πιο κρίσιμο απ' όλα, η εσωτερική μας ετοιμότητα. Και εδώ είναι όλη η μαγεία, η κεντρική ιδέα. Δεν πολεμάμε τις περιοριστικές πεποιθήσεις. Δεν τους δίνουμε σημασία. Απλά τις αντικαθιστούμε. Φέρνουμε κάτι τόσο μεγάλο, τόσο δυνατό στη θέση τους, που απλά δεν τους μένει χώρος να αναπνεύσουν. Η εστίασή μας είναι αυτή που καθορίζει τα πάντα. Όπου ρίχνουμε το φως, εκεί μεγαλώνουν τα λουλούδια. Και στο τέλος, όλη αυτή η διαδικασία, όλος αυτός ο δρόμος, καταλήγει σε μια και μόνο ερώτηση. Μια απλή, αλλά τρομερά δυνατή ερώτηση. Γιατί ξέρετε, μερικές φορές το τελευταίο εμπόδιο, ο τελευταίος περιορισμός που έχουμε να ξεπεράσουμε, είναι ο ίδιος μας ο φόβος να δεχτούμε την επιτυχία για την οποία δουλέψαμε τόσο σκληρά. Η απάντηση σε αυτή την ερώτηση είναι αυτή που θα καθορίσει το μέλλον.